Πάνω από το βλάχο που τρώει Και μέσα κοίτα Παύλο πέρα τη γάντια. Έχασαμε ρε φίλε. Καλά. Θέλω μία μέρα να κάνεις ένα live και να μην είσαι βαμμένη, μπορείς. Ωραία, και εγώ θέλω μία φορά να κάνεις live, να έχεις ένα στρωμένο κρεβάτι, σαν άντρας 35 χρονών άχρηστος που είσαι. Να έχεις ένα στρωμένο κρεβάτι που είσαι ανίκανος να στρώσεις το κρεβάτι σου. Ωραία, και να σταματήσεις μια μέρα να είσαι τόσο βλάχος όσο είσαι. Εάν με ξαναπέσει με ένα άχρηστο, εγώ εσένα όπως είσαι ολόκληρη, σε αγοράζω μαζί με το κυλικές του. Κατάλαβες, γι' αυτό βούλωσε στο στόμα. Σου λείπει ένα δόντι. Για κάνε έτσι. Όχι, δεν με λείπει, είναι στραβό. Α, είναι εδώ από κάτω. Δεν με λείπει, είναι στραβό, κοιτάξτε θέμα. Αντιγά. Έχασα το θερμόμετρο. Θα σε έλεγα που είναι το θερμόμετρο που το έβαλες, αλλά έχει χάρη τώρα. Θα σε έλεγα που είναι το θερμόμετρο. Δεν το βάλω εγώ πουθενά. Είμαι στη αυτή τη στιγμή το πιο διάσημο live στην Ελλάδα. Έχω και το σκορπιό δίπλα που λέει αυτές τις μαλακές που λέει. Πάλι θα ανεβάσω 40 πυρετό ρε φίλε. Πάλι θα το πω. Ναι, πήγαινε για κατόρμα παλιάντη. Ρε μάλακα ψάχνω το θερμόμετρο, σκάσε. Ψάχνω τα θερμόμετρα. Κατά το έχω βάλει. Ψάχνω τα θερμόμετρα. Κάπου εδώ πρέπει να είναι το θερμόμετρο. Για να δω λίγο τι είναι εδώ το θερμόμετρο. Έλα, το βρήκα έξω το έχω. Βάλει. Πού το είχες βάλει? Έξω το έχω. Επειδή όταν σηκώθηκες και είπες ψάχνω το θερμόμετρο, έκανες αυτό πρώτο πράγμα και μήπως το είχες εδώ μέσα ρε παιδί μου και το ψάχνεις. Πρόσεξε, μη το βάλω στον κόλλο. Μη λένε ρωτόλογα. Ζηλεύεις, έχεις κανένα θέμα? Ποιος σε χέζει ρε σκορπιό πραγματικά, που αν δεν ήταν το TikTok ούτε καλησπέρα θα σε έλεγα. Εγώ να σου πω, και 60 χρονών να γίνω θα είμαι εδώ μέσα στο TikTok. Κατάλαβες καλτάκα? Γιατί είναι καλά. Αν δεν σε κλείσουνε μέσα. Για να δει λίγο τα μούτρα, για γέρνα λίγο στην κάμερα. Πάρε τον μπουλό, έλα. Σ' άρεσε, τον μπούλο τον πήρες εσύ και ήταν από τον Παούλο. Γιούφτσα.